Ένταση επικράτησε σήμερα στα δικαστήρια Ηρακλείου που μεταφέρθηκαν για να απολογηθούν ο 21 ετών Παλαιστίνιος που κατηγορείται για κακοποίηση της 2,5 ετών κόρης της επίσης 21 ετών συντρόφου του, που και αυτή αντιμετωπίζει την κατηγορία της συνέργειας αλλά και της έκθεσης ανηλίκου σε κίνδυνο. Μου συγκαλύπατε τον όρο που το σφιντώσατε, το παιδί μου και το εγγόνι μου. Γνωρίζετε κάτι για όλα αυτά εσείς? Τίποτα. Απλά υπήρχε μια συγκάλυψη από την οικογένεια της μητέρας, της γιαγιάς δηλαδή, της κόρης μου. Ο πατέρας της 21χρονης, εξοργισμένος, ζητά από τη δικαιοσύνη να τιμωρήσει τον άνδρα που, όπως λέει, κακοποίησε το εγγόνι του, κάνοντας λεκτική επίθεση και σε μέλη της οικογένειας της πρώην συζύγου του, της μητέρας δηλαδή της 21χρονης, που είχαν όχι απλά δεχθεί, όπως λέει, τη σχέση της με τον 21 ετών Παλαιστίνιο, αλλά κάλυπταν και όσα δεινά ζούσε το εγγονάκι του. Ισχυρίζομαι ότι το έχει κάνει αυτός σίγουρα 100%. Το παιδί μου ήταν στη δουλειά, εργάζεται καθημερινά. Δυστυχώς έμπλεξε με αυτόν. Ο 21χρονος στην απολογία του αρνήθηκε τις κατηγορίες, είπε ότι ουδέποτε είχε χτυπήσει το παιδί, ενώ αιτιολόγησε τους μόλοπες σε πτώση της μικρής μέσα στο μπάνιο. Ο κατηγορούμενος, ο οποίος εκπροσωπούσε, είναι αρνητικός της κατηγορίας εξ αρχής. Αυτό που ισχυρίστηκε μέσα είναι ότι δεν ουδέποτε χτύπησε την ανήλικη κοπέλα, ότι η κοπέλα χτύπησε επειδή γλίστρησε στο μπάνιο και χτύπησε στο βατεπί. Με σύμφωνη γνώμη ανακρίτριας και εισαγγελέα, κρίθηκε προσωρινά κρατούμενος ο Παλαιστίνιος, ενώ ελεύθερη αφέθηκε η 21χρονη μητέρα του παιδιού, το οποίο νοσηλεύεται στο νοσοκομείο και αναμένεται το επόμενο διάστημα να εκδοθεί διάταξη για το ποιος θα ασκεί την επιμέλειά του. Το έβλεπες εσύ το παιδί, ναι, συχνά? Συχνά, μόνο παρασύβω Σαββατοκύριακο. Δεν είχες διαπιστώσει κάτι περίεργο? Όχι, στις αρχές όχι, αλλά μετά από 10 μέρες, ναι, ήταν κάπως περίεργη η συμπεριφορά της. Και μου φάνηκε περίεργο, το ρώτησα τη μάνα της γιατί είναι έτσι, γιατί έχει 4 μάδια και μου λέει είχε χτυπήσει το μπάνιο. Είμαι λίγο θυμωμένος γιατί υπάρχει ένα παιδί 2 χρονών που έχει φάει ξυλοδαρμό από ένα ξένο. Αλλά και ευχαριστημένος ότι θα βγούμε και θα πάρουμε τα παιδιά μας πίσω. Η υπόθεση ήρθε στο φως μετά από καταγγελία κατοίκου του πόρου που άκουσε ουρλιαχτά του παιδιού σε ό,τι πάντως αφορά τα σενάρια περί σεξουαλικής κακοποίησης. Αυτά, σύμφωνα με τον συνήγορο, δεν έχουν μέχρι στιγμής οποιαδήποτε υπόσταση. Αφία, δεν προκύπτει τίποτα όσον αφορά τη σεξουαλική ασέλγεια προς το ανήλικο τέκνο. Βλέπουμε. Εντύπωση πάντως προκαλεί ότι περίπου 10 μέρες πριν από την καταγγελία που οδήγησε στη σύλληψη του ζευγαριού, οι δυο τους είχαν και πάλι συλληφθεί γιατί το παιδί είχε εντοπιστεί να κυκλοφορεί μόνο του στο δρόμο. Τότε η μητέρα του είχε ισχυριστεί ότι δούλευε και ότι το είχε αφήσει στο σύντροφό της, ο οποίος ισχυρίστηκε πως η μικρή είχε φύγει χωρίς να την αντιληφθεί. Τότε, αν και είχαν γίνει συλλήψεις, εν τούτης δεν είχε προβλεφθεί οποιαδήποτε μέρημνα για την αποφυγή του επόμενου επεισοδίου. Περίπου 10 μέρες μετά. Ζητήθηκε και θα διεξαχθεί κοινωνική έρευνα περί των συνθήκων διαβίωσης του ανηλίκου μετά της οικογένειάς του και θα εκδοθεί ως ονούπο διάταξη για το ποιος ασκεί την επιμέλεια του ανηλίκου τέκνου. Αυτή τη στιγμή το ανήλικο βρίσκεται στο νοσοκομείο. Με ανακοίνωσή του, το Εθνικό Κέντρο για την Κακοποίηση και Εκμετάλλευση του Οργανισμού Το Χαμόγελο του Παιδιού ανέφερε ότι έχουν ήδη δηλώσει τη στήριξη στην οικογένεια, γνωστοποιώντας πως η οικογένεια της μητέρας του ανήλικου παιδιού υποστηριζόταν ολιστικά στο παρελθόν από το Κέντρο Στήριξης του Οργανισμού.